Γεια σας ρε παιδιά, επέστρεψα, είμαι πάλι εδώ για ένα κανονικό βίντεο αυτή τη φορά στο γατόσπιτο. Ελπίζω να είστε όλοι καλά και εμείς είμαστε καλά, τα γατάκια μας είναι όλα καλά. Πριν ξεκινήσω αυτό το βίντεο θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τα τόσο όμορφα σχόλια που μου γράψατε στο προηγούμενο βίντεο. Θέλω να ξέρετε ότι με βοηθάτε πάρα πολύ με την αγάπη σας και συγκεκριμένα θέλω να δείξω αυτό εδώ το σχόλιο, μπορείτε να πατήσετε pause για να το διαβάσετε, το οποίο είναι ένα από τα πιο όμορφα σχόλια που έχω λάβει ποτέ σε αυτό το κανάλι και πραγματικά μου θυμίζει ποιος είναι ο πραγματικός σκοπός του καναλιού, η ευαισθητοποίηση για αυτά τα πλάσματα, η αγάπη για αυτά τα πλάσματα και το να μπορούμε να μοιραζόμαστε αληθινές ιστορίες μεταξύ μας. Ξέρω ότι είστε πάρα πολλοί που φροντίζετε γατούλες και πραγματικά ελπίζω μέσα από το κανάλι να παίρνετε κι εσείς δύναμη να συνεχίσετε να κάνετε αυτό που κάνετε. Τουλάχιστον εγώ παίρνω πάρα πολύ δύναμη από εσάς. Σήμερα λοιπόν, και αφού φυσικά είμαστε ακόμα επηρεασμένοι από την απώλεια του γατούλη, θέλω να κάνω ένα βίντεο για τα σημάδια αυτά τα οποία μας δείχνουν ότι πρέπει επειγόντως να πάμε τη γατούλα μας στον κτηνίατρο. Για όλους τους καινούργιους φίλους του καναλιού, εδώ εμείς ανεβάζουμε κάθε Κυριακή στις 6 ώρα το απόγευμα. Για όσους δεν με ξέρουν, είμαι η Αθηνά και δίνω πολλές συμβουλές για γάτες και φυσικά μπορείτε να μου γράψετε στα σχόλια ό,τι θέλετε να αναλύσω σχετικά με αυτές. Πάμε λοιπόν να δούμε μαζί τα 10 πιο βασικά σημάδια που μας δείχνουν ότι πρέπει να πάμε τη γατούλα μας στον κτηνίατρο. Το νούμερο 1 είναι η ξαφνική απώλεια όρεξης, όταν το μπολάκι της γάτας μας μένει γεμάτο. Οι γάτες είναι γνωστές για την επιλεκτικότητα στο φαγητό τους, αλλά όταν μια γάτα που τρώει κανονικά ξαφνικά σταματήσει να τρώει για 24 με 48 ώρες, τότε σημαίνει ότι κάτι δεν πάει καθόλου καλά. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό? Το πιο απλό είναι ο πόνος στο στόμα ή σε κάποιο δόντι, το οποίο μπορεί να υποδηλώνει κάποιο σπασμένο δόντι ή κάποια ουλίτιδα. Μπορεί όμως να σημαίνει ότι η γάτα πάσχει από κάποιο γαστροεντερικό πρόβλημα ή ότι έχει κάποιο ξένο σώμα στο στομάχι. Μπορεί να μιλάμε για μια συστηματική ασθένεια, όπως νεφρική ανεπάρκεια, διαβήτη ή κάποια λίμωξη. Και τέλος έχουμε τη συναισθηματική ένταση ή το άγχος, ειδικά μετά από κάποια μεγάλη αλλαγή. Γιατί είναι επικίνδυνο? Η ανορεξία στις γάτες μπορεί να οδηγήσει σε λιποϊπατίωση, μια σοβαρή και δυνητικά θανατηφόρα κατάσταση. Πότε πρέπει να πάμε στο κτηνίατρο? Αν η γάτα σας δεν έχει φάει καθόλου για πάνω από 24 ώρες ή τρώει ελάχιστα 2-3 μέρες, μην περιμένετε άλλο. Δεύτερο σημάδι είναι η αλλαγή στις συνήθειες χρήσης της αμμοδόχου. Η λεκάνη της γάτας είναι ένας πραγματικός δείκτης υγείας. Αν η γάτα ουρεί πιο συχνά ή με δυσκολία, αν δεν πηγαίνει καθόλου, αν παρατηρούμε αίμα στα ούρα ή στα κόπρανα ή αν ουρεί εκτός λεκάνης όπως σε γωνίες ή πλακάκια, τότε μιλάμε για πρόβλημα στο ουροποιητικό ή στο πεπτικό της γάτας. Παρένθεση, γι' αυτό δεν είμαι υπέρ των αυτόματων αμμοδόχων, γιατί δεν μπορούμε να παρατηρήσουμε πραγματικά τις κενώσεις της γάτας. Οι κενώσεις είναι πάρα πολύ σημαντικές για την υγεία τους. Τώρα, οι πιθανές αιτίες μπορεί να είναι κάποια ουρολίμωξη ή φλεγμονή, πέτρες στην ουροδοχοκίστη, για όποιον θυμάται το έχουμε ζήσει με το Twinkie, έχω ξεχωριστό βίντεο για όποιον θέλει να δει τι τραβήξαμε και τι τράβηξε και αυτό το γατάκι, δυσκολιότητα, παρασιτώσεις ή αλλεργίες, άγχος ή στρες. Επίγον μπορεί να γίνει όταν μιλάμε για ένα ασθενικό γατούλι και η ουρολογική απόφραξη είναι ζήτημα έκτακτης ανάγκης. Μπορεί να αποβεί μοιραία μέσα στις 48 ώρες. Νούμερο 3 έχουμε τον έντονο λίθαργο ή την απόσυρση. Όταν δηλαδή η γάτα αρχίζει και δεν είναι ο εαυτός της. Αν μια γάτα που ήταν ζωηρή και παιχνιδιάρα ξαφνικά αρχίζει να κρύβεται συνεχώς, να αποφεύγει τον άνθρωπό της, να μην αντιδρά σε νέα ερεθίσματα, τότε πιθανόν να νιώθει πόνο, δυσφορία ή αδυναμία. Αυτό μπορεί να δείχνει ότι η γάτα έχει πυρετό, μόλυνση ή κάποια ιογενή πάθηση. Μπορεί να βιώνει πόνο στις αρθρώσεις στην κοιλιά ή στο στόμα. Μπορεί να υποδηλώνει νευρολογικά προβλήματα ή κατάθλιψη και έντονο στρες. Τι να κάνετε? Παρατηρήστε αν υπάρχουν άλλες αλλαγές, όπως στο βάδισμα, στην τουαλέτα ή στο φαγητό της. Αν ο λίθαργος κρατά πάνω από 24 με 48 ώρες, τότε πρέπει να επισκεφτείτε άμεσα τον κτηνίατρο. Νούμερο 4 έχουμε το συνεχόμενο εμετό ή τη διάρρεια. Ένας περιστασιακός εμετός, όπως όλοι οι γατογονείς ξέρουμε, δεν είναι κάτι ανησυχητικό, μπορεί να είναι κάποια τριχόβαλα, ειδικά αν η γάτα καθαρίζει τον εαυτό της συχνά και είναι μακρύτριχη. Όμως, αν ο εμετός ή η διάρρεια συνεχίζεται πάνω από 24 ώρες, αν περιέχει αίμα ή συνοδεύεται από απώλεια όρεξης ή λίθαργο, τότε μπορεί να πρόκειται για μια σοβαρή κατάσταση. Πιθανά αίτια μπορεί να είναι παράσιτα ή βακτηριακές λοιμώξεις, δηλητηρίαση από κάποιο φυτό ή από κάποιο καθαριστικό, απόφραξη στο έντερο ή φλεγμονώδη νόσο του εντέρου η οποία είναι χρόνια ή ακόμα και καρκίνο. Μία συμβουλή που έχω να σας δώσω εδώ είναι να μαζεύετε δείγματα όπως η συχνότητα και το χρώμα, έτσι ώστε να μπορείτε να βοηθήσετε και εσείς στον κτηνίατρο. Νούμερο 5 έχουμε τη δυσκολία στην αναπνοή, το οποίο είναι το πιο επίγον από όλα.
η αναπνοή είναι το πιο επίγον σημάδι που χρήζει άμεση μεταφορά της γάτας στον κτηνίατρο. Αν δείτε γρήγορη ή ρηχή αναπνοή, γκρι μπλε γλώσσα, αναπνοή με το στόμα ανοιχτό, σαν λαχάνιασμα, σαν σκύλος, θόρυβο, σφυρίγματα ή τραχιά αναπνοή, τότε σημαίνει ότι η γάτα δυσκολεύεται να αναπνεύσει. Έχουμε σχετική εμπειρία, καθώς η φουφού μας αντιμετώπιζε ένα παρόμοιο πρόβλημα, την είχαμε πετύχει με το στόμα ανοιχτό και τη γλώσσα μπλε να μην μπορεί να αναπνεύσει, το οποίο πραγματικά είναι φρικιαστικό αν το δεις και πραγματικά νιώθεις ανήμπορος ότι δεν υπάρχει κάποια λύση και όντως η φουφού εκείνη τη στιγμή πάθαινε ουσιαστικά κρίση άσθματος, παίρνει αγωγή γι' αυτό, είναι μια χαρά τώρα. Τα πιθανά αίτια λοιπόν, όπως είπα, είναι το άσθμα ή κάποια πιθανή αλλεργική αντίδραση, υγρός στους πνεύμονες, τραυματισμός ή πνιγμός ή λίμωξη του αναπνευστικού. Προσοχή, αυτό που έχω να πω εδώ είναι ότι η γάτα δεν πρέπει να πανικοβληθεί, γιατί θα κάνει τα πράγματα χειρότερα. Μεταφέρετε τη σε έναν ήσυχο περιβάλλον, είτε στο κλουβάκι μεταφοράς της, είτε όπου αλλού προτιμά και είναι ήρεμη και καλέστε αμέσως τον κτηνίατρο. Νούμερο 6. Ορατή πόνη ή δισκαμψία. Αν δείτε τη γάτα σας να κουτσένει, αν αποφεύγει να πηδήξει ψηλά, αν τρέμει ή αρχίζει να φωνάζει όταν πάτε να τη σηκώσετε. Και γενικότερα, αν παρατηρείτε περιορισμένη κινητικότητα, μπορεί να μιλάμε για κάποιο κάταγμα, για κάποιο μυϊκό πόνο ή κάποια βλάβη στις αρθρώσεις. Σε μεγάλες γάτες ή ηλικιωμένες, πολλές φορές μιλάμε για αρθριτίδα η οποία είναι πάρα πολύ ύπουλη και δεν φαίνεται άμεσα. Τι να κάνετε? Φυσικά αποφύγετε την αυτοδιάγνωση και μην δώσετε στη γάτα σας κάποιο ανθρώπινο παυσίπονο, καθώς τα περισσότερα είναι τοξικά. Μιλήστε με τον κτηνίατρο και προγραμματίστε μια επίσκεψη έτσι ώστε να δείτε τι ακριβώς συμβαίνει. Νούμερο 7. Πληγές που δεν επουλώνονται. Μία γρατζουνιά από μία άλλη γάτα ή μία πληγή συνήθως επουλώνεται σε διάστημα μερικών ημερών. Όμως, αν η πληγή διωγγώνεται, εμφανίζει πίον ή ερυθρότητα, υπάρχει δυσάρεστη μυρωδιά ή η γάτα γλύφει συνέχεια το ίδιο σημείο, τότε μιλάμε για λίμωξη η οποία θα χρειαστεί αντιβίωση ή ακόμα και χειρουργικό καθαρισμό. Αποστήματα από δαγκώματα σε γατοκαυγάδες είναι συχνά πολύ επικίνδυνα, ειδικά αν πάνε βαθιά κάτω από το δέρμα και όπως έχω ξαναπεί υπάρχουν πάρα πολλές ασθένειες που μεταφέρονται μέσω των δαγκωμάτων και των γρατζουνιών. Και είναι ένας λόγος που η στήρωση, ειδικά των αδέσποτων γατιών, είναι πάρα πολύ σημαντική. Νούμερο 5. Αλλαγή στο βάρος, απότομη αύξηση ή μείωση του βάρους της γάτας. Μία σταδιακή ανεξήγητη αύξηση ή μείωση του βάρους είναι ένα από τα πιο ύπουλα αλλά κρίσιμα σημάδια ότι η γάτα πάσχει από κάποιο πρόβλημα. Απότομη απώλεια βάρους μπορεί να σημαίνει ότι η γάτα πάσχει από υπερθυροειδισμό, διαβήτη, καρκίνο ή εντερικά προβλήματα. Μία απότομη αύξηση βάρους από την άλλη μεριά μπορεί να δείχνει καθιστική ζωή, ορμονικές διαταραχές ή υπερφαγία λόγω στρες. Τι να κάνετε? Ιδανικά μπορείτε να ζυγίζετε τη γάτα σας κάθε 1 με 2 μήνες. Μικρές αλλαγές είναι συνήθως τα πρώτα προειδοποιητικά σημάδια. Νούμερο 9. Αλλαγές στα μάτια. Τα μάτια δεν είναι μόνο ο καθρέφτης της ψυχής, αλλά είναι και ο καθρέφτης της υγείας της γάτας μας. Αν δούμε κόκκινα ή ερεθισμένα μάτια, υπερβολικά δάκρυα ή πίον, διασταλμένες κόρες ή κόρες που δεν ανταποκρίνονται, θολή όραση, στραβισμός ή δισταγμός στο περπάτημα, τότε μπορεί να μιλάμε για επιπεθηκίτιδα, γλαύκωμα, ιώσεις, κάποιον τραυματισμό από κάποιο γατοκαυγά, καθώς και νευρολογικές διαταραχές. Φυσικά δεν χορηγούμε οφθαλμικά σκευάσματα χωρίς τη συμβουλή του κτηνιάτρου, γιατί τα μάτια της γάτας είναι εξαιρετικά ευαίσθητα. Τέλος, στο νούμερο 10 φυσικά έχουμε τις συμπεριφορικές αλλαγές, όταν η συμπεριφορά της γάτας μας φωνάζει ότι κάτι δεν πάει καλά. Οι γάτες φυσικά, όπως ξέρουμε, δεν εκφράζουν τον πόνο τους όπως τον εκφράζουμε εμείς οι άνθρωποι. Μπορεί να μην μπορούν να κλάψουν, αλλά θα αλλάξουν δραματικά τη συμπεριφορά τους. Παράδειγμα, μία γάτα που κάποτε ήταν υπερβολικά τρυφερή και τώρα γίνεται επιθετική. Μία παιχνιδιάρα γάτα που αποσύρεται και τώρα δεν παίζει. Το υπερβολικό γλύψιμο και το υπερβολικό καθάρισμα μιας γάτας. Όλες αυτές οι αλλαγές μπορεί να κρύβουν πόνο, μπορεί να κρύβουν άγχος ή νευρολογικές ή ορμονικές διαταραχές. Οπότε να ανησυχήσετε όταν η αλλαγή επιμένει για πάνω από 2-3 μέρες και συνοδεύεται και από άλλα φυσικά συμπτώματα. Όπως είδατε λοιπόν, οι γάτες έχουν το δικό τους τρόπο να μας δείξουν ότι κάτι δεν πάει καλά και συχνά το κάνουν αθόρυβα, διακριτικά, ακόμα και ντροπαλά. Η παρατήρηση και η έγκυρη αντίδραση μπορούν να σώσουν ζωές. Αν παρατηρήσετε έστω και ένα από αυτά τα σημάδια στη γάτα σας, μην διστάσετε να πάτε στο κτηνίατρο. Ένας έλεγχος είναι πάντα καλύτερος από την αναμονή. Οι γάτες μας χαρίζουν καθημερινά στιγμές συντροφικότητας, στοργής και αγάπης. Το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να προσπαθήσουμε να τις ακούσουμε και να προσέξουμε αυτά που μας λένε με το δικό τους τρόπο.
Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like, να το μοιραστείτε έτσι ώστε να φτάσουμε ακόμα περισσότερους γατογονείς. Φυσικά να κάνετε εγγραφή στο λογαριασμό μου πατώντας και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε τα νέα βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά να προσέχετε τους μικρούς σας φίλους και να τους δείχνετε κάθε μέρα πόσο πολύ τους αγαπάτε. Bye!